Άγιαξ Ολυμπιακός 1-2, πρόκριση για τους ερυθρόλευκους στην επόμενη φάση του Champions League και μισό λεπτό, Messieurs le Tossieux, le sifflet dans le cul. Για τον στρατηγό δεν θα ξαναπεί κανείς κουβέντα, θα του κόψω τα ποδάρια, βαλσαμώστε τον, βάλτε τον στο Καραϊσκάκης να μην φύγει ποτέ. Μεγαλειώδης πρόκριση μέσα στην Ολλανδία, μέσα στο Johan Cruyff Arena, χάρη στα γκολ των Ζέλσον Μάρτινς και φυσικά του Έσε, σημειωτέων, μισό λεπτό. Δεν ξέρω πώς μου τις βούριξε στο παιχνίδι. Πριν το παιχνίδι έβαλα αυτή τη φανέλα, παιδιά. Έβαλα αυτή τη φανέλα. Αρχεντίνα, τσε μπολούδο, για τον Έσε, παιδιά. Και το έβαλε ο Έσε στο τέλος. Κεφαλιά φοβερή. Δεύτερο σερί παιχνίδι που ο Ολυμπιακός σκοράρει στη στατική φάση. Πρώτο ημίχρονο δεν στεκόταν πάρα πολύ καλά μάτι του Πειραιά. Επιθετικά, ανασταλτικά, ok. Ξέραμε ότι ο Άγιαξ έχει δύναμη στις πλευρές του. Αδυναμία φυσικά στο κάθε το παιχνίδι, από το οποίο φυσικά και υποφελήθηκε η ομάδα του Πειραιά στο πρώτο γκολ. Ξεκάθαρη αδυναμία με τη μακρινή παλιά του Ρέτσου. Δεν μπορούσαν να τη βγάλουν τα ψηλά βουνά, σκαριά που έχουν οι αμυντικοί. Τέλος πάντων, να δω, χάνω και τα λόγια μου. Μπαίνει το πρώτο γκολ. Το δεύτερο πέναλτι, γιατί το πρώτο του Μπιανκόν δεν το σφυρίζει της, γιατί είναι άμπαλος ο Μπιανκόν. Σου λέει κρίμα το παιδί, είναι άμπαλο. Δεν μπορεί να σφυρίξουμε τέτοιο πέναλτι. Το δεύτερο πέναλτι που δεν υπάρχει, ουσιαστικά το πήγαν τράμπα έτσι. Δεν υπάρχει δεύτερο πέναλτι. Δηλαδή το πέναλτι που έδωσαν και το βάλε ο Ντόλμπρεκ, δεν υπάρχει πέναλτι. Ξεκάθαρη αδικία σε εκείνη τη φάση. Θεωρώ ότι υπάρχει πέναλτι του Μπιανκόν. Δεν έχει καμία σημασία. Ο Ολυμπιακός συνήλθε, πάτησε καλύτερα, βρήκε τον γκολ από τη στατική φάση, άντεξε στο τέλος. Ο Ρέτσος ντύθηκε ένα μείγμα Καναβάρο Μπεκενμπάουερ, καθάρισε τη φάση πάνω στη γραμμή και ο Ολυμπιακός περνάει και περνάει ως 18ος. Και θα παίξει είτε με Αταλάντα, είτε θα βρει ξανά στο δρόμο του την Bayer Leverkusen. Αυτά θα τα μάθουμε στην αυριανή κλήρωση.